Λοιπόν, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε και όσους ακόμη βρίσκονται εδώ για να παρακολουθήσουμε. Είμαστε οι τελευταίοι, γι' αυτό δεν θα σας κουράσουμε, θα προσπαθήσουμε να μην σας κουράσουμε. Είμαστε δημοσιογράφοι, οπότε θα προσπαθήσουμε και να σας ενημερώσουμε όσο αυτό γίνεται. Έχουμε άλλωστε πρωτογενές ρεπορτάζ και να σας παρουσιάσουμε. Και θα τονίσω να πω ότι είναι τελικά εντάξει, καλό το ότι μιλάμε τελευταίοι, γιατί έχει την παρουσίασή μας μάλλον να παντρέψει λίγο πολύ όλα αυτά που ακούστηκαν από όλους τους συζητητές που προηγήθηκαν σήμερα. Όχι απαραίτητα να συμφωνήσει βέβαια με όλα αυτά. Όχι, βέβαια, ναι. Να πούμε ότι οι έρευνες μας χαρτογραφούν τη χρήση των τεχνολογιών στα μέσα ενημέρωση, σε όλα τα μέσα ενημέρωση της χώρας, εφημερίδες, ραδιόφωνα και τηλεοράσεις. Επεκτείνονται οι έρευνες και στο κομμάτι του περιεχομένου και της παρουσίασης των εφημερίδων, όπως επίσης έχουμε συγκεντρώσει και κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά σε σχέση με το πώς χρησιμοποιούν τα μέσα ενημέρωσης, τα social media, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Η έρευνα την οποία θα παρακολουθήσουμε εδώ είναι μια προδημοσίευση αποτελεσμάτων έρευνας, η οποία θα παρουσιαστεί στο συνέδριο του Reuters Institute στην Οξφόρδη σε περίπου 15 ημέρες και αφορά την τοπική δημοσιογραφία, είναι ακριβώς το θέμα για το οποίο συζητάμε. Επικεφαλίδες δηλαδή σήμερα για τα βασικά ζητήματα. Πριν περάσουμε να δούμε τη στοιχεία, κάνουμε μια μικρή αναφορά στο που περιστρέφεται η συζήτηση στον τύπο σήμερα διεθνώς. Δεν θα πούμε λεπτομέρειες, γιατί λίγο πολύ υπόθηκαν κάποια από αυτά αναλυτικότερα προηγουμένως. Με τι ασχολούμαστε συνεχώς? Καταρχήν, όλα τα μέσα πλέον έχουν παρουσία στο διαδίκτυο, παρουσία στις φορητές συσκευές ίντερνετ, παρουσία στα social media, αυτό είναι δεδομένο. Μιλάμε για integrated newsrooms πλέον, μιλάμε δηλαδή για τις ενοποιημένες αίθουσες σύνταξης, για μια αλλαγή φιλοσοφία στον τρόπο λειτουργίας των μέσων, για χωροταξικές και εργασιακές αλλαγές. Ο δημοσιογράφος αντιλαμβάνεται πλέον ότι εργάζεται για το σύνολο των καναλιών δημοσίευσης του μέσου, για το brand λοιπόν, και όχι μόνο για το έντυπο ή μόνο για το διαδίκτυο ή μόνο για το κινητό. Από εκεί και πέρα υπάρχουν τα paywalls. Ακούσαμε πόσο μεγάλο ρόλο έπαιξαν και στην περίπτωση του ιδιοκτήτη της εφημερίδας της Νορβηγικής που κάθεται δίπλα μου. Είναι δύσκολο το όνομά του, γι' αυτό αποφεύγω να το πω, η οποία είναι και βραβευμένη. Και πόσο μεγάλη σημασία έπαιξαν τα paywalls εκεί, στο μοντέλο το οποίο υλοποίησαν. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν το πώς κερδίζει χρήματα το μέσο από το διαδίκτυο και τις φορητές συσκευές και πώς δημοσιεύει το περιεχόμενο του προκειμένου να κερδίσει από το σύνολο των καναλιών. Γίνεται μια μεγάλη συζήτηση σχετικά με τη στόχευση την οποία θα πρέπει να έχει το περιεχόμενο, ποιο είναι το κοινό στο οποίο στοχεύει σήμερα ο τύπος, πώς προσεγγίζει τα λεγόμενα νέα κοινά, ποιοι είναι οι τρόποι και τα μέσα προσέγγισης των κατηγοριών του δυναμικού, ονομαζόμενου δυναμικού κοινού. Παράλληλα, γίνεται η συζήτηση μεταξύ της αντίθεσης μεταξύ παραδοσιακών μέσων και νέων ψηφιακών μέσων. Υπάρχουν αυτή την περίοδο, το γνωρίζουμε όλοι, νέα μέσα τα οποία στείνονται από το μηδέν, λειτουργούν στο διαδίκτυο και κερδίζουν το έδαφος σε σχέση με τα παραδοσιακά μέσα τα οποία είχαν μέχρι τώρα το πλεονέκτημα του brand. Είχαν ένα γνωστό όνομα. Τα υπόλοιπα μέσα τα οποία στείνονται τώρα στο διαδίκτυο δεν είναι γνωστά, προσπαθούν να γίνουν γνωστά μέσα από αυτή τη διαδικασία. Υπάρχει η αντίληψη ορισμένες φορές από τους εκδότες ότι θα πρέπει με κάποιον τρόπο να διασώσουν τη μόνη δραστηριότητά τους που είναι το χαρτί, να προστατεύσουν αυτή τη δραστηριότητα που είναι το χαρτί και θεωρούν ως αντίπαλο του χαρτιού το διαδίκτυο. Νομίζω ότι η κύρια στόχευσή τους είναι το brand, υπόθηκε από πολλούς ομιλητές, το brand και όχι το χαρτί, το οποίο θα πρέπει να επεκτείνουν πλέον μετά το χαρτί και στο διαδίκτυο. Λοιπόν, η νέα στόχευση είναι πλέον ξεκάθαρη. Νομίζω έτσι, έντυπο, διαδίκτυο, κινητό, ταμπλέτα και μάλιστα στις περισσότερες περιπτώσεις η σειρά δεν είναι αυτή. Να παρακολουθήσουμε ένα βίντεο, ένα διαφημιστικό βίντεο του Γκάνετ, ενός από τους μεγαλύτερους ομίλους στον χώρο των μέσων μαζικής ενημέρωσης, που αποδεικνύει περίτρανα πως αυτή η στόχευση είναι βασική πλέον για όλα τα μεγάλα μέσα. Debido a las
συζητήσουμε. Η μέθοδος ήταν μελέτη παρατήρησης. Το αντικείμενο της μελέτης ήταν ο δικτυακός τόπος της κάθε εφημερίδας. Δείγμα μας είναι το σύνολο των εφημερίδων μελών του ΣΥΠΕ και της Ένωσης Ιδιοκτητών Ημερήσεων Επαρχιακών Εφημερίδων, καθώς επίσης μελετήθηκαν και 11 εφημερίδες πανελλαδικής κυκλοφορίας. Ο χρόνος εξαγωγής της έρευνας ήταν από τον Απρίλιο έως τον Σεπτέμβριο του 2013. Θα πούμε ότι οι περιφερειακές εφημερίδες οι οποίες μετρήθηκαν είναι στο σύνολο 141, αριθμός ο οποίος από τότε μέχρι σήμερα έχει ήδη μειωθεί, γιατί αρκετές έχουν σταματήσει να εκδίδονται. Και αυτός ο αριθμός δεν είναι μειούμενος συνεχώς. Και αυτό είναι χαρακτηριστικό της κατάστασης. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα πολύ βασικά. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι οι εφημερίδες πανελλαδικής κυκλοφορίας διαθέτουν μία ιστοσελίδα, στο σύνολό τους, το 100% έχουν έναν ιστότοπο. Τώρα, βέβαια, όταν θα πάμε να δούμε τι γίνεται και στην περιφέρεια, θα δούμε ότι τα πράγματα δεν είναι ακριβώς έτσι. Η παρουσία στο διαδίκτυο για τις περιφερειακές εφημερίδες ξεπερνάει το 50% για πολύ λίγο, στο 57%, λίγο περισσότερες από τις μισές. Είναι χαρακτηριστικό αυτό των ελλείψεων που παρατηρούνται στον περιφερειακό τύπο. Ήδη δηλαδή στα επόμενα στοιχεία της έρευνας έχουν αποκλειστεί οι μισές εφημερίδες. Δεν τους ενδιαφέρει η έρευνα τις μισές εφημερίδες, τα υπόλοιπα στοιχεία, γιατί δεν έχουν κάνει στο σελίδι. Αυτό το στοιχείο είναι εντυπωσιακό και για έναν ακόμη λόγο, γιατί σε όλη την προηγούμενη τη συζήτηση που προηγήθηκε, θεωρούσαμε ως δεδομένο ότι κάθε εφημερίδα έχει τόσο από την έντυπη, έχει και μια ηλεκτρονική παρουσία. Εδώ πέρα αποδεικνύεται ότι οι περιφερειακές εφημερίδες, το 43% των περιφερειακών εφημερίδων, δεν έχει παρουσία στο διαδίκτυο. Ημερήσιες. Είναι οι ημερήσιες, τα μέλη του ΣΥΠΕ και της ΕΙΕ, για να το ξεκαθαρίσουμε. Μιλήσαμε για print, μιλήσαμε για web, μιλήσαμε για mobile και για tablets. Τι γίνεται εδώ? Στις πανελλαδικής κυκλοφορίας εφημερίδες, το ποσοστό των εφημερίδων το οποίο διαθέτει εφαρμογή για κινητό τηλέφωνο ή ταμπλέτα και δημοσιεύει στην ιστοσελίδα της, γιατί αυτός είναι ο τρόπος για να μπορέσουμε εμείς να το ερευνήσουμε, να δημοσιεύει ότι εδώ μπορείτε να κατεβάσετε την εφαρμογή, ας πούμε, είναι το 18,2%. Δηλαδή, μία στις 5 εφημερίδες πανελλαδικής κυκλοφορίας προσεγγίζει αυτή τη φιλοσοφία που παρουσιάσαμε νωρίτερα, τη στόχευση που υπάρχει από τα μεγάλα διεθνή μέσα ενημέρωσης. Τι γίνεται σε επίπεδο περιφερειακού τύπου? Τα στοιχεία είναι αποκαρδιωτικά. Σε επίπεδο smartphones, εφαρμογών για κινητά τηλέφωνα, για έξυπνα κινητά τηλέφωνα, μόλις το 9% των περιφερειακών εφημερίδων διαφημίζει μια τέτοια εφαρμογή στην ιστοσελίδα της. Είναι περίπου οι μισές σε σχέση με τις εφημερίδες πανελλαδικής κυκλοφορίας. Ενώ εφαρμογή για ταμπλέτα, η οποία συζητιέται και ως ο διάδοχος του χαρτιού, έχει μόλις το 6%, δηλαδή το 1 τρίτο σε σχέση με τις εφημερίδες που εκδίδονται στην Αθήνα και κυκλοφορούν σε όλη τη χώρα. Καταρχήν φαίνονται κατά τα γραφήματα, γιατί νομίζω ότι μπορούμε να χαμηλώσουμε και άλλο τα φώτα. Δεν το έχουμε φροντίσει. Εντάξει. Λοιπόν, αρκεί η παρουσία στο διαδίκτυο? Η απάντηση είναι πως όχι. Η σύγχρονη πρακτική επιτάσσει πλέον την προώθηση του περιεχομένου στο χρήστη, προκειμένου αυτός να παίρνει τις αφορμές για να επισκεφτεί την ιστοσελίδα. Γιατί αυτό? Γιατί δεν αναζητά το περιεχόμενο, αλλά έχει πλέον την απέτηση να το συναντά μπροστά του. Σε αυτή την κάρτα βλέπουμε δύο χαρακτηριστικά εργαλεία προώθησης περιεχομένου, όχι τίποτα το τρομερό, το RSS και το newsletter. Ροές RSS διαθέτουν στην ιστοσελίδα στο 81,8% των εφημερίδων πανελλαδικής κυκλοφορίας, newsletter το 36,4% των εφημερίδων αυτών. Τι γίνεται με το περιφερειακό τύπο? Να δούμε τη σύγκριση. Θα δούμε ότι οι περιφερειακές εφημερίδες χρησιμοποιούν τα RSS σε ένα ποσοστό περίπου 70%. Η σύγκριση είναι 70 οι περιφερειακές εφημερίδες, 81,8% η πανελλαδικής κυκλοφορίας. Ενώ οι newsletter χρησιμοποιούν μόλις το 19%, περίπου οι μισές σε σχέση με τις πανελλαδικές κυκλοφορίες. Και μιλάμε για απλά εργαλεία. Μιλάμε για απλά εργαλεία προώθησης περιεχομένου. Δεν μπαίνουμε στην διαδικασία να συζητήσουμε για τις πολλαπλές ροές RSS, για το αν είναι θεματικές κατηγορίες. Μιλάμε για μία απλή ροή RSS και για το newsletter, το οποίο είναι ένα ευρέως διαδεδομένο εργαλείο στο διαδίκτυο. Λοιπόν, θα πρέπει να διαχωρίσουμε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης από τις άλλες επιχειρήσεις προς τον τρόπο που αντιμετωπίζουν το διαδίκτυο. Για όλους αποτελεί ένα έδαφος προώθησης και προβολής των δραστηριοτήτων τους. Για τα μέσα μαζικής ενημέρωσης δεν είναι μόνο αυτό, είναι και ένας χώρος όπου το μέσο μπορεί να βρει νέες πηγές ειδήσεων. Ακούσαμε πάρα πολλά προηγουμένως για την περίφημη δημοσιογραφία των πολιτών, πώς αυτή αναπτύσσεται, πώς τη βαφτίσει ο καθένας, γιατί υπάρχουν και διαφορετικές ερμηνείες, για το αν είναι καλή ή αν είναι κακή, πάντως είναι κάτι το οποίο υπάρχει. Και θα πρέπει να το αντιληφθούμε όλοι και να δούμε πώς μπορούμε να το εκμεταλλευτούμε τουλάχιστον. Βασίζεται στην νέα εποχή του διαδικτύου, την οποία οι χρήστες συμμετέχουν, συνδιαμορφώνουν το περιεχόμενο δημιουργώντας παράλληλα κοινότητες. Με λίγα λόγια, μιλάμε για τη διαδραστικότητα του μέσου εμείς, που έχει πολύ μεγάλη σημασία και αποτελεί το μεγάλο στοίχημα.
ποια είναι τα ωφέλη του μέσου που αποκτά διαδραστικότητα. Αφενός, κερδίζει κοινό, κερδίζει ένα νέο κοινό και κάνει αυτό το κοινό πιο πιστό στο δικό του μέσο, το περίφημο loyalty που μας έλεγε προηγουμένως και ο κύριος Λουζούτης, και με αυτόν τον τρόπο το κοινό αυτό αφιερώνει περισσότερο χρόνο στο μέσο. Θα δούμε λιγάκι τις λειτουργίες διαδραστικότητας. Η πιο απλή μορφή διαδραστικότητας, το πιο απλό εργαλείο, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι τα σχόλια κάτω από κάθε ανάρτηση. Ο αριθμός των σχολείων, μάλιστα, η έκταση δηλαδή της συζήτησης που προκαλεί ένα άρθρο, αποτελεί και έτσι έναν δείκτη μέτρησης επιτυχίας ενός ρεπορτάζ, τουλάχιστον για αρκετές εφημερίδες διεθνώς. Τα πανελλαδικής κυκλοφορίας εφημερίδες επιτρέπουν σχόλια σε ποσοστό 54,5%, περίπου η μία στις δύο. Ενώ οι περιφερειακές σε ποσοστό 43% είναι κοντά τα ποσοστά, αλλά και το γεγονός ότι είναι μόλις μία στις δύο εφημερίδες αυτή η οποία επιτρέπει να γίνεται μια συζήτηση κάτω από την αρθρογραφία της, δηλώνει κάποια πράγματα. Θα λέγαμε ότι μια εκτίμηση είναι αυτή, ότι δηλώνει τη φοβική στάση με την οποία κρατούν, διατηρούν τα παραδοσιακά μέσα ενημέρωσης απέναντι στο κοινό τους το ίδιο το οποίο υπάρχει στο διαδίκτυο, την ίδια ώρα που οι pure players που αναφέρθηκαν νωρίτερα, τα νέα ψηφιακά μέσα, επενδύουν σε αυτές τις λειτουργίες της διαδραστικότητας, επενδύουν στη συζήτηση την οποία μπορούν να κάνουν με το κοινό τους. Το πώς ελέγχονται τα σχόλια αποτελεί ένα άλλο πεδίο συζήτησης, γιατί υπάρχει τρόπος κανείς να μην υποβαθμίσει την ποιότητα της ιστοσελίδας του και να κρατήσει αυτό το επίπεδο το οποίο θέλει. Ακριβώς, έχει αυτή τη σημασία φυσικά.